Συνδυασμός χρήσης λεωφορείου και ποδηλάτου χρησιμοποιώντας την εφαρμογή Πάμε App. Βήματα. Ανοίξτε την εφαρμογή Πάμε App. Επιλέξτε την επιλογή Ποδήλατο για να εμφανιστούν οι σταθμοί για ποδήλατα στην περιοχή που βρίσκεστε. Επέλεξε τον σταθμό ποδηλάτων Next Bike είτε από το μενού είτε από το εικονίδιο στο χάρτη. Επέλεξε ποδήλατο από τη λίστα διαθέσιμων ποδηλάτων. Πατήστε σάρωση QR και βεβαιωθείτε ότι εστιάζετε σωστά. Διαβάστε τις οδηγίες και πατήστε OK. Εισάγετε τον τετραψήφιο κωδικό που εμφανίζεται στο πληκτρολόγιο του ποδηλάτου και πατήστε συνέχεια. Το χρονόμετρο αρχίζει να μετράει το χρόνο και δείχνει το ταξίδι σε εξέλιξη. Για να τερματίσετε το ταξίδι, τοποθετήστε την λιβαριά στο ποδήλατο και πατήστε το κουμπί OK στο πληκτρολόγιο 2 φορές. Το ταξίδι θα τερματιστεί αυτόματα. Πατήστε το OK για να κλείσετε την οθόνη. Απαραίτητες προϋποθέσεις. Να εγκαταστήσετε και να δημιουργήσετε λογισμικό στο Πάμε App. Η κάρτα λεωφορείου Motion πρέπει να έχει έγκυρο τίτλο ηλεκτρονικού πορτοφολιού. Να καταχωρήσετε στο Πάμε App την κάρτα λεωφορείου Motion. Να καταχωρήσετε στο Πάμε App την πιστωτική σας κάρτα. Η επιλογή ενοικίασης ποδηλάτου μέσω της εφαρμογής λεωφορείου Πάμε App είναι διαθέσιμη στο παρόν στάδιο στην επαρχία Λάρνακας.